Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Βασίλης Παπάζης και σήμερα θα σας δείξω μέσα από το βίντεο πώς μπορείτε να κάνετε εγγραφή στην ιστοσελίδα του PES League και πώς μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή στα προκριματικά τουρνουά. Αρχικά ανοίγουμε τον web browser, το Mozilla Firefox θα χρησιμοποιήσουμε εμείς. Εισάγουμε στη διεύθυνση το www.pes.league.gr. Μας ανοίγει η σελίδα και πάνω αριστερά θα βρείτε την επιλογή εγγραφή. Την επιλέγουμε και θα πρέπει να εισάξουμε το όνομα, το επώνυμο, το email, το username, το password και την επανάληψη του password. Πάμε λίγο να το κάνουμε. Εφόσον έχουμε εισάξει όλα τα στοιχεία, πατάμε την επιλογή εγγραφή, περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα και μας εμφανίζεται το μήνυμα ότι ο λογαριασμός μας έχει δημιουργηθεί και θα πρέπει να το επιβεβαιώσουμε με ένα link από το mail που έχει αποσταλεί σε μας. Πάμε να το κάνουμε. Εγώ είμαι στο Gmail. Κάνουμε λίγο μια ανανέωση. Πολλές φορές υπάρχει το πρόβλημα ότι τα mail από το PES League καταλήγουν στο spam, όπως εδώ στο Gmail. Επιλέγουμε λοιπόν spam και βλέπουμε ότι μας έχει έρθει το registration mail, απλά έχει έρθει στο spam. Αυτό θα πρέπει λίγο να το προσέξετε. Το επιλέγουμε λοιπόν και βλέπουμε το link το οποίο θα πρέπει να κλικάρουμε πάνω. Κλικάρουμε, μας ανοίγει ξανά η σελίδα και έχει ενεργοποιηθεί ο λογαριασμός μας με επιτυχία. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε το login. Χρησιμοποιούμε λοιπόν το username και το password και enter. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν και μπορούμε να δηλώσουμε συμμετοχή σε ένα από τα προκριματικά τουρνουά. Για αυτό το σκοπό επιλέγουμε ξανά το προφίλ μας, επεξεργασία του προφίλ μας. Αυτό είναι το προφίλ μας. Μπορείτε εδώ να εισάγετε διάφορα στοιχεία για τον εαυτό σας, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει κυρίως είναι να εισάγουμε τον κωδικό συμμετοχής, ο οποίος βρίσκεται εδώ. Εφόσον έχουμε εισάγει τον κωδικό, επιλέγουμε σε ποιο τουρνουά θέλουμε να συμμετάσχουμε. Εμείς θα επιλέξουμε τη Θεσσαλονίκη και έπειτα πατάμε το button από πάνω. Η εγγραφή μας έγινε με επιτυχία και είμαστε πλέον δηλωμένοι στο τουρνουά της Θεσσαλονίκης. Εμφανίζεται και από κάτω, οπότε έχετε και την βεβαίωση ότι είστε πλέον δηλωμένοι. Αποθηκεύουμε και είμαστε έτοιμοι. Σας ευχαριστώ πολύ και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι μας.